Ο Jean-Pierre Clary de Florian υπήρξε μαζί με τον La Fontaine ένας από τους σημαντικότερους μυθογράφους της Γαλλίας. Έζησε τον 18ο αιώνα, στα χρόνια της φωτιάς, όταν η Γαλλία ανάσαινε στο ρυθμό των ιδεών του διαφωτισμού και συγκλονιζόταν από τη Γαλλική Επανάσταση. Η μύθη του Φλωριάν, γεμάτη ανώτερες ηθικές αξίες, ανθρωπιά, αλλά και κοινωνική ευαισθησία, μεταδίδουν άλλοτε με απέραντο λυρισμό και άλλοτε με ευρηματικό και έξυπνο χιούμορ, αλλά πάντοτε με αριστοτεχνική παραστατικότητα, το μήνυμα του συγγραφέα ποιητή προς τον αιώνιο άνθρωπο. Ένα μήνυμα που απευθύνεται μεν στον άνθρωπο και στην κοινωνία, αλλά αγκαλιάζει και όλη τη φύση, αποδεικνύοντας πόσο σύγχρονός μας ήταν στον τομέα της οικολογικής και δημοκρατικής συνείδησης ο Φλωριάν, ο άνθρωπος και συγγραφέας των μύθων. Ο Φλωριάν, η μεγάλη αυτή ψυχή, ο γνήσιος φυσιολάτρης, με τους μύθους του μας παρέδωσε ένα από τα μεγαλύτερα αριστουργήματα της παγκόσμιας νεανικής και παιδικής λογοτεχνίας, που διαβάζεται ευχάριστα από μικρούς και μεγάλους, σε κάθε εποχή και σε κάθε στιγμή. Για πρώτη φορά στα ελληνικά γράμματα, η μύθη του Φλωριάν από τις εκδόσεις Έπος, σε ποιητική απόδοση της Ντορέτας Πέπα. Τι θέλει μια καρδερίνα μέσα σε μια φωλιά γεμάτη καναρίνια, και ποιο μυστικό κρύβει? Γιατί ο γάτος ο Κανέλος δεν θέλει να ξαναδεί στα μάτια του ποτέ καθρέφτη? Ποιοι πιστεύουν ότι έρχεται η παγκόσμια καταστροφή? Τι λέει γι' αυτό ο Κυπρίνος στα Κυπρινάκια? Ο φουκαράς ο αγριόγατος που λέτε, παιδιά, βρήκε ένα κι άλλο, και το τι έπαθε μην τα ρωτάτε. Δείτε ακόμη στο πρώτο βιβλίο Μύθοι του Φλωριάν πως ένας τυφλοπόντικας παίζει τυφλόμυγα με μια τρελή παρέα από κουνέλια. Γιατί ο κακός περιβολάρης θέλει ντε και καλά να κόψει τη γέρικη αχλαδιά? Αχ, φαντάζεστε τι θα γίνει όταν ένα πυθικάκι μπλέξει με ένα μαγικό φανάρι? Άμα ο ισορροπιστής πάνω στο σκηνή, που δεν είχε μυαλό και... δεν σας λέω. Τι έπαθε καλέ η χαζή πουλάδα όταν έπιασε φιλίες με την κύρα δασκάλα την Αλεπού? Έχουμε και τη... το ξέχασα παιδιά μου. Έχουμε και τη μαμά Σπίνο, που έπαθε τόσα πια από το γιο της που ήταν κακομαθημένο. Για να τα μάθετε όλα αυτά, πρέπει να διαβάσετε το δεύτερο βιβλίο Μύθοι του Φλωριάν. Τι πάθανε τα πυθικάκια όταν αποφάσισαν να παίξουν με τη λεοπάρδαλη? Καλά, θα σας πω, μην το πείτε. Όχι, δεν τα έφαγε, αλλά... σύμφορα. Καλέ, τι ήταν αυτό το κακό? Ποιος έφταιγε που το χωριό το έπνιξε η πλημμύρα? Μήπως φταίγαν λίγο και οι άνθρωποι? Μια μέρα λοιπόν, άλλη μέρα αυτή, ο Ρινόκερος έλεγε τα παράπονά του στην Καμήλα και... Ρε τρέξιμο που έκανε ο λαγός για να μην τον πιάσει ο κυνηγός. Αλλά τι έκαναν οι φίλοι του για να τον βοηθήσουν? Φίλοι να σου πετύχουν κι αυτοί. Είχε βρει ανθρώπους στη σελήνη ο βασιλιάς Αλφόνσος. Καλέ, τι λέει ο Φλωριάν? Κι όμως κάτι ξέρει ο Φλωριάν. Γιατί το έσκασε ο Έρος από τη μητέρα του την Αφροδίτη και πού πήγε? Το μυστικό, και μαζί πολλά άλλα μυστικά, στο τρίτο βιβλίο Μύθοι του Φλωριάν. Ναι παιδιά μου. Μα και αυτός ο Αρλεκίνος πια γιατί τα κάνει αυτά? Πού να το φανταστεί βέβαια, τι καυγάς θα ξεσπούσε ανάμεσα στα πουλιά για τη στολή του. Ο Φλόρος και τα Ιδόνη είχαν κι άλλα προβλήματα όμως. Θέλησαν να αναμετρηθούν σε μουσικό διαγωνισμό ταλέντου. Ποιος θα κερδίσει? Θα δούμε.
Όταν ο Σκιούρος, ο Σκύλος και ο Αλεπούδος μπλέξουν μέσα στα άγρια μεσάνυχτα, γίνεται σωστό πανηγύρι. Ποιος θα νικήσει? Μην βιαστείτε να απαντήσετε, θα χάσετε. Τι κρύβει καλέ ο φιλάργυρος μέσα στο ερμάρι? Σκέφτομαι ότι κάποιο καλό μάθημα θα του δώσει ο πανέξυπνος γιος του. Για να μάθουμε όμως τι μάθημα είναι αυτό, ας διαβάσουμε το 4ο βιβλίο, Μύθοι του Φλωριάν. Άμα σας διηγηθώ τι έκανε στο δάσκαλό του τον Αλεπούδο, ο μαθητής του, άλλος Αλεπούδος αυτός, και τι αποφάσισε η δικαστήνα η Λεοπάρδαλη. Αλλά κουτσομπολιά θα κάνουμε καλέ τώρα. Το τι τράβηξε η φλογέρα από το γάιδαρο δεν περιγράφεται. Τι δουλειά έχει καλό όμως ο γάιδαρος με τη φλογέρα? Μα γιατί επιτέλους η αράχνη τα έβαλε με το μεταξυσκόρικα? Τι της έκανε? Η Μέλισσα, στο ίδιο περιβόλι ήτανε, όταν συνάντησε τη Σφίκα της τα έσουρε μια χαρά. Αλλά τι της είπε ακριβώς? Θυμάται κανείς? Μα είναι σοβαρά πράγματα αυτά, να πιάσουν αγάπες ο Σκατζόχυρος με τα κουνέλια? Τι δουλειά έχει ο Σκατζόχυρος με τα κουνέλια? Διαβάστε το 5ο βιβλίο, Μύθοι του Φλωριάν, και θα μάθετε, παιδιά μου. Μύθοι του Φλωριάν. 5 βιβλία, 110 μύθοι. Μύθοι του Φλωριάν. Με κάθε βιβλίο δώρο ένα DVD με ένα μύθο. Μην χάσετε ούτε ένα από τα βιβλία του Φλωριάν, παιδιά. Μύθοι του Φλωριάν.